Hello guys, Nick Games εδώ και θα παίξουμε το Grind Skate 2. Κάνεις κόλπα με τα δάχτυλά σου. Κάνεις ό,τι κόλπο θες, βασικά πατάς ό,τι να είναι και σου βγάζει ό,τι κόλπο να είναι. Π.χ. τώρα έβαλα 360 pop shove it. Τώρα θα κάνω double kickflip, δεν μου βγήκε. Τώρα βάλει triple kickflip. Τέλεια. Δεν μου έχει επιτύχει ποτέ αυτό το κόλπο. Το βάλει triple kickflip. Πρώτη φορά. Φεύγει kickflip. Και αν σας αρέσει αυτό το παιχνίδι, πείτε μου να το παίζω συνέχεια. Θα κάνω σειρά μάλλον από αυτό το παιχνίδι. Προσπαθώ να ξεκλειδώνω με σανίδες, ρόδες, grip tape, δηλαδή γυαλό χαρτό. Τι άλλο, αυτοκολλητά stickers. Ό,τι θέλετε μπορείτε να αγοράσετε από εδώ πέρα. Με τα πράγματα που έχει. Τέλος πάντων αυτό το παιχνίδι. Και αν με βοηθήσετε, αν σας αρέσει αυτό το παιχνίδι, πείτε μου να το παίζω συνέχεια για να μπορέσουμε να τα κλειδώσουμε όλα. Fake it double kickflip. Oh no. Χάσαμε όλο το ρεκόρ. Θα κάνουμε άλλο ένα κολπάκι εδώ πέρα. Grind με το γυαλό χαρτό. Grind με το γυαλό χαρτό. Heel flip. Heel flip. Έχω χαμηλώσει μουσική γιατί η ώρα είναι, όπως βλέπετε, είναι 11 παρά 20, 12 παρά 20, sorry. Και κάνω τέτοια ώρα βίντεο. Και επίσης αν θέλετε να ξαναπαίξω Modern Combat, πείτε το μου. Λοιπόν, θα βγούμε από εδώ. Πάμε στο μενού. Πάμε τι θέλουμε για να ξεκλειδώσουμε, πόσο θέλουμε για να ξεκλειδώσουμε κάτι. Πάμε στο Customize, Rails, καινούριες, Deck. Την έχω, μ' αρέσει να είναι έτσι περασμένη. Μην ξέρετε. Μπορούμε να ξεκλειδώσουμε νέο grip tape, stickers. Θα πάρουμε για grip tape αυτό. Σανίδα. Πατήσω αυτή. Λοιπόν, πάμε πίσω.
completion. Σε 100 δευτερόλεπτα πρέπει να κάνω μεγάλα κόλπα με μεγάλους πόντους, δηλαδή δείτε τώρα προσπαθώ να βάλω καλά κόλπα. Όπως αυτό π.χ. Ή αυτό, ή αυτό, αυτό. Τώρα δεν ξέρω πώς μου βγαίνουν αυτά τα κόλπα, παιδιά, ειλικρινά σας μιλάω. Δεν ξέρω πώς βγαίνουν. Πρώτη φορά μου βγαίνουν έτσι αυτά τα κόλπα. Είναι πρώτη και τελευταία. Νομίζω πέρασα και το ρεκόρ μου εδώ πέρα. Είχα κάνει 1.000.000, δεν θυμάμαι. No. No! Αχ, εντάξει, όσους εδώ. Όχι, ρε. Στην αρχή τα πήγα πάρα πολύ καλά, πιστεύω. Πάρα πολύ καλά. Στην αρχή, τώρα εδώ, όμως, πρέπει να περάσουμε το 1.000.000. Τη ώρα που δεν έβαλα αυτό το κυκλάκι για να βλέπετε ακριβώς πώς βγαίνει το κόλπο. Να δείτε με τα χέρια πώς το γυρνάω, αλλά συγγνώμη, αλλά δεν θυμάμαι που έπρεπε να πατήσω για να το βρω. New high score και πήρα gold. Yay! Τελικά μου θα κάνει 1.000.000. Το 1.000.000 το θα κάνει στο jump season. Αυτό. Jump season. Και βλέπετε εδώ πέρα πως έχει τα δάχτυλα. Σε κάθε σειρά θα παίζω και με νέα σανίδα. Π.χ. σε αυτή τη σειρά θα παίζω με αυτή τη σανίδα. Στο πρώτο part. Στο δεύτερο part με άλλη, ξέρω εγώ, στο τρίτο με άλλη. Αν σας αρέσει κιόλας το παιχνίδι. Και είναι το double kickflip. Τι έκανα αυτή τη στιγμή? Έκανα 360 double flip ή 360 double kickflip, δεν θυμάμαι. My god, πώς το έκανα αυτό? Viral double kickflip. Τέλεια. Κράξτε ελεύθερα από κάτω, δεν είμαι τόσο καλός. Σώνεται να ακούγομαι, αλλά δεν φωνάζω γιατί είναι αργά και φοβάμαι ξυπνήσω τους γονείς μου. Το βίντεο είναι 9 λεπτά. Παίξουμε λίγο ακόμα. Να πάει 10 λεπτά. Δεν πειράζει. Και το τελευταίο κόλπο είναι εδώ. Μισό λεπτό. Όχι ακόμα. Είδατε πως πήγε. Γιατί δεν βγάζει heel flip? Ας κάνω ένα ωραίο κολπάκι.
να βγει. Είναι λίγο δύσκολο το να βγει. Μισό λεπτό. Είναι inward heel flip, κάπως έτσι λέει. Να το. Εντάξει. Λοιπόν, αυτό το βίντεο κάντε like, subscribe, comment, share και bye.